Hi! Welcome to BookBox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Οι φοίνικες που ψιθύριζαν. Από την Τίπα Γκαγβάνη και την Τίνα Σούχανεκ. Η Μόρι ήταν ένα μικρό κοριτσάκι με μεγάλα καστανά μάτια. Έμενε με τους γονείς της σε μια υπέροχη καλύβα από φοίνικες δίπλα σε μια μικρή γαλάζια λίμνη. Κάθε πρωί έβαζε ένα τεράστιο καλάθι πάνω στο κεφάλι της και κατέβαινε στη λίμνη. Η μητέρα της την ακολουθούσε με τα ρούχα που έπρεπε να πληθούν και ο πατέρας της έφερνε το δίχτυ για το ψάρεμα. Όσο εκείνος ψάρευε, η μητέρα της έπλυνε τα ρούχα στην άκρη της λίμνης. Όταν βάραινε το δίχτυ, το τράβαγε προς τη στεριά και μαζεύαν τα ψάρια που είχαν πιαστεί στο μεγάλο καλάθι. Καμιά φορά πιανόταν μαζί με τα ψάρια και καμιά χελώνα και τότε έτρεχε η Μόρι να τη σώσει. Ένα πρωινό, καθώς ψάρευε ο πατέρας της, η Μόρι είπε «Αν συνεχίσουμε έτσι, δεν θα μείνουν άλλα ψάρια στη λίμνη». Η μητέρα της την καθησύχασε και της είπε να πάει στο σχολείο. Όταν όμως έπεσε να ξαποστάσει, η μητέρα της Μόρις είδε ένα περίεργο όνειρο. Ονειρεύτηκε μια λίμνη, όπου δεν υπήρχαν ψάρια, ενώ ο άνεμος και οι φοίνικες μουρμουρίζαν. Τα νερά της λίμνης και η γη πάντα πρόσεχαν την οικογένειά σου. Έτσι και εσύ πρέπει να τα προσέχεις, με τον ίδιο τρόπο. Ξύπνησε με δάκρυα στα μάτια της, σαστισμένη, γιατί δεν ήξερε πώς θα μεγάλωνε τη Μόρι αν δεν πούλαγε αρκετά ψάρια. Το απόγευμα, εκεί που έπλεκε ψάθες από φύλλα καρυδιάς, σκεφτόταν το όνειρό της. Το βράδυ εκείνο η Μόρι άκουσε τους γονείς της να σιγομιλάνε. Η κουβέντα τους πήρε μέχρι τα χαράματα. Το επόμενο πρωί, ο πατέρας της Μόρις της έδωσε ένα μικρό καλαθάκι. «Πώς θα μπορέσουμε να βάλουμε όλα αυτά τα ψάρια στο μικρό αυτό καλάθι?» ρώτησε η Μόρι. «Θα βάλουμε μόνο όσα χωράνε σε αυτό το καλάθι», της απάντησε ο πατέρας της. Η Μόρι το κοίταξε απορριμμένα. Όταν γύρισε από το σχολείο, βρήκε τη μητέρα της να φτιάχνει σαπούνι και λάδι από τις καρύδες των φοινικόδεντρων. Η Μόρι ενθουσιασμένη ανέβηκε στο δέντρο για να κόψει κι άλλες καρύδες. Αλλά η μητέρα της την απότρεψε, λέγοντάς της «Δεν χρειάζεται να κόψεις άλλες. Θα χρησιμοποιούμε μόνο αυτές που μας δίνουν τα δέντρα». Και ο πατέρας της πρόσθεσε «Πήραμε μόνο τις καρύδες που πέσαν κάτω. Κοίτα, κάναμε και αυτό το σαπούνι βάζοντάς του γιασεμί». Από εκείνη τη μέρα, η οικογένεια της Μόρις έφτιαχνε σκούπες από τα φύλλα και τις ίνες των φοινίκων, σαπούνι και λάδι και τα πουλούσαν στην αγορά μαζί με τα λίγα ψάρια που χωράγαν στο μικρό καλάθι. Και η Μόρι μεγάλωσε ευτυχισμένη. Το αγαπημένο της παιχνίδι από τότε είναι να σκαλίζει μικρές χελώνες από καρύδα
και να τις περνάει στο λαιμό της. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.